με 68-62. Τα πάντα κρίθηκαν στο τέλος, με τον Βεζέγκοφ να είναι ο μεγάλος πρωταγωνιστής με 23 πόντους. Επιπλέον, παίρνοντας καλάθια ψυχολογίας από τον Πάσαλιτς και τον Νέιμικ, ο Άρης γύρισε το παιχνίδι σε ένα σημείο που το Ρέθυμνο έχει αυτοπεποίθηση, καθώς στο 33ο λεπτό η κριτική ομάδα ήταν στο συν 9 με 58-49. Εκεί οι κηπεδούχοι, ξεσηκώνοντας και τον κόσμο τους με το σερί τους, ανέστρεψαν τα δεδομένα. Ήταν κομβικά καλάθια. Νομίζω το κάρφωμα του Νέιμικ έγινε στην ισοπαλία και μετά ξανά στην ισοπαλία ένα τρίποντο του Πάσαλιτς σχεδιασμένο από το μπουκ του προπονητή. Δηλαδή ήταν πολύ καλή δουλειά. Όλοι μαζί προσπαθήσαμε. Το Ρέθυμνο είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα που ίσως όντως εκτός έδρας να παίζει καλύτερα. Εμείς συνεχίζουμε τη σκληρή δουλειά. Και ευχαριστούμε και τον κόσμο που μας στήριξε πάρα πολύ, ειδικά όταν χάναμε και μέχρι και 10 πόντους. Γενικά, όταν κάνουμε το rotation, μετά από 6-7 παιδιά τα οποία έχουν τον ρόλο του βασικού, εκεί έχουμε μεγάλο κενό. Αλλά από εκεί και πέρα, νομίζω ότι την καλύτερα την απάντηση μπορούν να σας δώσουν οι διαιτητές. Αυτοί ήταν αυτοί που καθόρισαν το παιχνίδι. Δεν μπορεί ο Άρης να πιέζει όλο το δεκάλεπτο και να έχει 0 φάουλ 1,5 λεπτό πριν λήξει και εμείς να παίζουμε τα τελευταία 20 λεπτά ζώνη και να έχουμε διπλάσια φάουλ. Στο ξεκίνημα το Ρέθυμνο μπήκε δυνατά και προηγήθηκε με 8-1. Στο πρώτο πεντάλεπτο ο Άρης σκόραρε μόνο από βολές, ωστόσο με ηγέτη τον Τόμας βρήκε τρόπο να προηγηθεί στο πρώτο δεκάλεπτο με 13-8. Σταθερό σε απόδοση από το Ρέθυμνο ήταν ο Φαγέ που είχε 15 πόντους. Σε ισορροπία συνέχισαν και οι δύο ομάδες, τελειώνοντας το ημίχρονο με 29-25. Το τρίτο δεκάλεπτο βρήκε το Ρέθυμνο να προηγείται με 49-45, καθώς ο Φαγέ είχε πλέον βοήθειες από Άλεν και Κάουνσιλ, οι οποίοι είχαν από 12 πόντους. Σίγουρα πήγε κάτι λάθος. Σε κάποια από τα πράγματα που γίνανε λάθος έχουμε την ευθύνη, σε κάποια άλλα θεωρώ ότι αδικηθήκαμε και λίγο. Γιατί δεν γίνεται αυτή η διαφορά στα φάουλ να είναι τόσο μεγάλη. Όταν παίζεις με μια ομάδα σαν το Ρέθυμνο που θέλει να δημιουργήσει γρήγορο παιχνίδι, που θέλει να δημιουργήσει ένα υψηλό τέμπο και να το κρατάς στους 60 πόντους χωρίς να υπάρχει κάτι αντικανονικό. Ακολούθησε rotation για το Ρέθυμνο, καθώς οι Κουμπούρας, Κράβιτς και Αλίχοτζιτς φορτώθηκαν με φάουλ, ενώ ο Άρης αντιμετώπισε τελικά χωρίς κόστος την απώλεια του φορμαρισμένου Τόμας που υπέστη θυλάσσης στον οπίσθιο Μυριαίο. Ο Αμερικανός είχε 11 πόντους με 4 κλεψίματα, ενώ καλή δουλειά έκανε και ο Πάσαλιτς με 9 πόντους. Like you said, it was a big game for us. It moved us up a spot in the rankings. We needed it. We fought. The fans got really loud, man. I hadn't seen them like that in a long time. I was excited. But they helped us a lot also, the fans did, but we really dug deep. Πριν το ξεκίνημα του μάτς, οι ομάδες και ο κόσμος του Άρη κράτησαν ενός λεπτού σιγή στο Αλεξάνδριο στη μνήμη του Ρόι Τάρπλεϊ, που έφυγε από τη ζωή στις 9 Ιανουαρίου σε ηλικία 50 ετών.